Γεια σας, σήμερα Γιάννη. Σήμερα θα φτιάξουμε άλλο ένα βιντεάκι τώρα στην ιδέα. Αυτό βάλει το σπίτι μου, μισό λεπτό να παίξω. Μισό μου το βγάλω συνέχεια. Αυτό εκεί. Θα το βάλω κομμελάσω λίγο να ακούμε πιο καλά. Αυτό εδώ είναι το χωράφι μου. Θυμάστε που εδώ από κάτω ήταν το άλλο μου σπόνερ. Το άλλο μου σπόνερ και δεν θυμάμαι τι είναι το σπόνερ. Ξέρεις να το πίσω ούτε και να σπόνερ. Άρα βασικά δεν τα έκλεισα, ναι. Αυτό. Μπορεί να έχω, αλλά και πάλι χρειάζομαστε φαγητό. Χωρικό δεν έχω δει, δεν ξέρω πως πάει το νεράλ. Θα μπορώ να σκέψω να βρω λάδι, χρειάζομαι. Πάμε στο πάω τώρα, δεν ξέρω γιατί. Και κάτι άλλο που να σας έχω δείξει είναι να φύγω από εκεί γιατί εκεί μέσα έχει πολλά σταθερά. Είναι ένα συντριβάνι, δεν ξέρω γιατί, δεν ξέρω ποιος το φτιάξε, αλλά άμα το σπάσω θα πλημμυρίσει, κοιτάξτε. Μετά πάντως, και θα γίνει μισό λεπτό να φτιάξω κι άλλους. Και κάτι άλλο στο tablet, στο Minecraft που παίζω εγώ. Οι χωρικοί όταν κόβονται εσείς τα δικά τους βγάζουν άλλο πράγμα, τα δικά τους. Οπότε περδεμένα γράψτε μου like, κάνω μου φύγε! Πριν τις φράδες μου να λέω δεν θυμάμαι να δει το βιντεάκι που θα σας πω. Το επεισόδιο 1 το είχα κατεβάσει, λέγεται Crafting Game Minecraft και αυτό το ίδιο θα το κάνω επεισόδιο 2, το άλλο ήταν το 1. Τέλος πάντων, ναι, συνεχεία. Στην αρχή, εδώ που βλέπετε, είχα βάλει κόμπλεστο γιατί από εκεί ήταν το σπόνερ. Πλέον το σκοτεινό και ξέρω ότι έχει και φοβάμαι να πάω γιατί άμα πεθαίνω, βασικά φοβάμαι να πάω γιατί δεν έχω και σπαθί. Θα πάω να φτιάξουμε τώρα 2 πέτρα όμως, πέτρα έχω μπολικιά. Σας χωρείτε, υπάρχει ένα πρόβλημα.
2. Χίτρο θα είναι. Ολέ, έχουμε ένα τετράδι, δύο φράσει. Και δεν και το κολλάει το πιο καλό χέρι μου. Και ναι, νομίζω πως κάπου εδώ θα τελειώσει το βίντεο, δεν κάνουμε και πολλά. Αλλά στο επεισόδιο 3 θα κάνουμε ακόμα πιο πολλά, δηλαδή θα σκάψουμε, θα σκάψουμε, να δούμε τα